Hello everybody! Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα special energy focus. Λίγο πιο brutal αυτή τη φορά. Αυτό το energy focus το κάνουμε για κανέναν απολύτως λόγο. Απλά είχα λίγο χρόνο, μου ήρθε και μια καλή ιδέα καθώς έριχνα τα ζωδιάκια μας και αποφάσισα να το κάνω. Η ερώτηση που κάναμε σήμερα στο σύμπαν είναι πολύ ενδιαφέρουσα και όπως σου είπα πριν είναι και λίγο brutal, γιατί θα μας πει την ομοία αλήθεια. Οπότε αν είσαι έτοιμη ή έτοιμος, διάλεξε την καρτούλα που θέλεις για να μάθεις το εξής. Γιατί σε αποφεύγει το άτομο που σε ενδιαφέρει? Τι του έκανες? Γιατί? Διάλεξε μια καρτούλα από το 1 έως το 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Για να μάθουμε επιτέλους γιατί σε αποφεύγει αυτό το άτομο, γιατί δεν έχεις την επικοινωνία που θα ήθελες, γιατί δεν είσαι σε σχέση μαζί του, γιατί μου πέρασε. Λοιπόν, πάμε τώρα παιδιά για αυτούς που διαλέξαν την καρτούλα νούμερο 1. Γιατί αυτό το άτομο σε αποφεύγει? Όπως σου είπα εδώ πέρα σήμερα θα πούμε την ομοία αλήθεια για να ξεπεράσουμε κάποιες καταστάσεις μέσα μας και κάποια πράγματα. Άκου να δεις, βλέπω δύο κατηγορίες εδώ ή μπορεί να είναι και 2 σε 1, να ξέρεις. Είτε αυτό το άτομο είναι από τα άτομα που έχουν κουβαλήσει πάρα πολλές υποχρεώσεις, έχει τη δουλειά, τη μαμά, τα παιδιά, την έτσι, το γιουβέτσι, αυτό το άλλο και έχει τόσα πολλά πράγματα πια να κάνει που δεν προλαβαίνει να έχει και να ασχολείται και με σένα, ή αυτό το άτομο είναι παντρεμένο και έχει οικογένεια οπότε δεν μπορεί να ασχολείται και πάλι και με σένα, και το τελευταίο και χειρότερο είναι ότι μπορεί να μην αντέχει εσένα. Δηλαδή, αν δεν μιλάμε για ένα άτομο που τρέχει σαν τον τρελό, έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις και δεν αντέχει πια, αν δεν μιλάμε για αυτό το άτομο, αν δεν μιλάμε για ένα άτομο που έχει την οικογένειά του και όπως και να έχει ρε παιδί μου, αυτό σου δημιουργεί ένα κάποιο, όχι βάρος, κάποιες ευθύνες, ας το θέσω έτσι. Κάποιες ευθύνες που θέλουν και το χρόνο σου και την ενέργειά σου. Αν δεν είσαι σε αυτές τις δύο κατηγορίες, τότε η brutal αλήθεια είναι ότι του δημιουργείς τεράστιο βάρος. Δεν μπορεί να σε αναλάβει. Οι ευθύνες που του δημιουργείς είναι πολύ περισσότερες από όσες γουστάρει τέλος πάντων να έχεις στη ζωή του. Μπορεί να είσαι high maintenance, μπορεί να ζητάς πολλά, μπορεί να είχατε μια πολύ μεγάλη σχέση και μετά ξέρω εγώ δεν αντέχει άλλο αυτός ο άνθρωπος. Στο είπα, θα είναι λίγο brutal σήμερα το reading σου. Εδώ βλέπουμε λοιπόν ότι έχουμε σίγουρα να κάνουμε έναν άνθρωπο που για τον α, β ή γ λόγο από αυτούς που σου είπα δεν μπορεί να αντέξει και το δικό σου βάρος ή σκέτο το δικό σου βάρος. Εντάξει αγαπούλα μου, πάμε για αυτούς που διαλέξαν την καρτούλα νούμερο 2. Ace of Swords. Λοιπόν, αυτό το άτομο ίσως να περιμένει από σένα μία συγγνώμη, ίσως να περιμένει από σένα να κάνεις την πρώτη κίνηση και να ξεκινήσεις μια επικοινωνία. Όμως η brutal αλήθεια είναι ότι ίσως να μην μπορεί να επιστρέψει, γιατί ίσως να ξέρει ότι θα πρέπει να σου πει όλη την αλήθεια. Και ίσως αυτό είναι ένα πολύ δύσκολο πράγμα για αυτόν, γιατί μπορεί να έχει κάνει κάποια κουτσουκέλα. Εδώ πέρα κάποιος άνθρωπος αποφεύγει την αλήθεια. Ή να την πει ή να τη δεχτεί και ο ίδιος. Δηλαδή μπορούμε να μιλάμε και για έναν άνθρωπο που δεν ξέρει καν ότι ενδιαφέρεται, αν ενδιαφέρεται, εντάξει. Μπορεί να το έχει ξεκόψει εντελώς από το κεφάλι του κιόλας. Αλλά νομίζω ότι κυρίως η brutal αλήθεια είναι ότι αυτό το άτομο δεν θέλει να αναλάβει τις ευθύνες του. Δεν θέλει αυτή τη στιγμή να έρθει και να σου πει έτσι είναι τα πράγματα, γι' αυτό τα έκανα αυτά τα πράγματα και συγγνώμη Μαρία. Εντάξει, δεν θέλει να στα πει αυτά, γι' αυτό και σε αποφεύγει, γιατί έχει χεστεί πάνω του. Αυτή είναι η brutal αλήθεια. Πάμε για αυτούς που διαλέξανε την καρτούλα νούμερο 3, King of Swords. Λοιπόν, εσύ νομίζω ότι είτε έχεις να κάνεις με ένα άτομο που υπάρχει κι άλλο άτομο στη ζωή του και γι' αυτό δεν κάνει κάτι μαζί σου, γιατί είναι από τα άτομα που δεν γουστάρουν να κάνουν κακά πράγματα. Δηλαδή βλέπω εγώ εδώ πέρα έναν υπότι
βλέπω εγώ εδώ πέρα. Όμως η brutal αλήθεια θα μπορούσε να είναι και ότι αυτό το άτομο απλά δεν σε έχει εκεί που τον έχεις εσύ στη ζωή σου. Εντάξει, ίσως να μην ενδιαφέρεται καν το συγκεκριμένο άτομο. Αν δεν υπάρχει λοιπόν τρίτο άτομο και αν δεν προσπαθεί να κάνει το σωστό και το καλό για εσένα, για εκείνο και για το άτομο με το οποίο είσαι ή είναι τέλος πάντων, τότε η brutal αλήθεια θέλω να ξέρεις ότι είναι ότι αυτό το άτομο απλά δεν ενδιαφέρεται. Εντάξει, πάμε για αυτούς που διαλέξανε την καρτούλα νούμερο 4. Γιατί σε αποφεύγει το άτομο που σε ενδιαφέρει? Πρώτον, μπορεί να σε αποφεύγει γιατί αυτό το άτομο είναι χαζό. Εντάξει, γιατί μπορεί να το σκέφτεσαι και εσύ. Χαζός είναι αυτός που δεν με θέλει. Κατάλαβες? Όμως, η brutal αλήθεια που σου υποσχέθηκα είναι η εξής. Θεωρεί ότι είτε θα είναι μια λάθος κίνηση αυτή που θα κάνει αν έρθει κοντά σου, λάθος όμως κίνηση για τον α ή τον β λόγο, κάποιος τον έχει πείσει, κάτι έχει στο κεφάλι του, θεωρεί ότι είναι μέγα λάθος και ότι θα καταλήξει σε φιάσκο, είτε βλέπω επίσης ότι ίσως αυτό το άτομο θα πρέπει να αλλάξει πάρα πολλά πράγματα για να μπορεί να είναι μαζί σου, του τύπου μέχρι και χώρα. Κατάλαβες? Ή θα πρέπει να χωρίσει από τη γυναίκα του, να πάρει διαζύγιο για παράδειγμα. Βλέπω ότι αυτό το άτομο θα πρέπει να υπερπηδήσει και το ξέρει πάρα πολλά, μα πάρα πολλά εμπόδια για να είναι μαζί σου. Θα πρέπει σε κάποια θέματα να ξεκινήσει τη ζωή του από το μηδέν. Μπορεί δηλαδή ας πούμε οι φίλοι του όλοι να μην σε θέλουν και να ξέρει ότι θα πρέπει να γυρίσει σε όλους αυτούς την πλάτη, κατάλαβες? Όπως και να έχει θεωρεί ότι είναι μια θυσία την οποία αυτή τη στιγμή δεν θέλει να κάνει. Γι' αυτό το λόγο αυτό το άτομο δεν είναι αυτή τη στιγμή στη ζωή σου και αυτή τη στιγμή δεν επικοινωνείτε και αυτή ήταν η brutal αλήθεια σου. Ότι ξεκάθαρα χρειάζεται να κάνει πάρα πολλές θυσίες τις οποίες δεν είναι ακόμα έτοιμος ίσως να κάνει και θεωρεί ότι άμα τις κάνει θα είναι και ηλίθιος ηλίθια για κάποιο λόγο. Πάμε για αυτούς που διαλέξαν την καρτούλα νούμερο 5. Μιλάμε για ένα άτομο που αυτή την περίοδο δεν είναι πάρα πολύ καλά συναισθηματικά αυτό το άτομο, γι' αυτό σε αποφεύγει, ίσως να μην θέλει και να δεις αυτή την κατάσταση εσύ, ίσως να μην έχει και χαρά να σου προσφέρει αυτή την περίοδο, ίσως και να καταπιέζεται όταν είστε μαζί, όταν μιλάτε για να είναι ευδιάθετος ή ευδιάθετη, όμως η brutal αλήθεια είναι ότι αυτό το άτομο είναι κολλημένο με μια σχέση του παρελθόντος, αγαπούλα μου. Είναι κολλημένο και δεν βλέπετε ότι θα μπορούσατε να είστε εσείς ακόμα, όχι ακόμα τουλάχιστον. Δεν σου λέω ότι δεν θα το δει ποτέ, αλλά με το κόλλημα που έχει φάει αυτό το άτομο, με τη θλίψη στην οποία βρίσκεται και με τις σκέψεις τις οποίες κάνει κάθε βράδυ για αυτό το πρώην άτομο, πρώην κατάσταση, πρώην σχέση, εντάξει, δεν έχει χρόνο να σκεφτεί για εσένα και για εκείνον ή για εκείνη, όποιος και να είναι. Οπότε η brutal αλήθεια σου, εσένα που διάλεξε την καρτούλα νούμερο 5, είναι ξεκάθαρη και κάνει κρά και λέει το άτομο αυτό είναι κολλημένο αλλού, ακόμα και αν σε βλέπει και του γυαλίζεις και πάλι συναισθηματικά δεν είναι ακόμα έτοιμο να γυρίσει το κεφάλι και να δει μια καινούρια μέρα μαζί σου. Εντάξει, είναι ακόμα λίγο κολλημένο στο χθες, στο προχθές, στο παραπροχθές και γενικά δεν έχω κάτι άλλο να σου πω, είναι κολλημένο. Εντάξει, αυτή είναι η brutal αλήθεια σου. Πάμε τώρα για αυτούς που διαλέξανε την καρτούλα νούμερο 5, 6. Και τι θα έβγαινε βέβαια στην καρτούλα νούμερο 6, ο διάολος. Γιατί ήμουν σίγουρη ότι άμα κάνω αυτή την ερώτηση κάποια στιγμή θα έβγαινε και ο διάολος, το ήξερα. Και στις 5 πρώτες κάρτες δεν μου το έκανε, όμως στην έκτη ήρθε. Άκου να δεις. Αυτό το άτομο μπορεί να είναι σε σχέση και με ένα άλλο άτομο και μάλιστα όχι μόνο απλά σχέση αλλά και γάμο ή αν όχι γάμο για κάποιο λόγο υπάρχει ένα σοβαρό δέσιμο. Είτε είναι κοινά οικονομικά, κοινό σπίτι, οι οικογένειές τους ή οι οικογένειές σας ξέρω εγώ είναι κατάλαβες, η οικογένεια του ατόμου αυτού με το άλλο άτομο το οποίο υπάρχει στη ζωή του είναι φίλοι
και τέλος πάντων έχουν δεθεί πάρα πολύ και δεν μπορεί να φύγει, κάπως υπάρχει ένα γατζάκι πάντως, εντάξει. Κάτι δεν τον αφήνει να κουνηθεί πέρα από αυτή την κατάσταση. Όμως η brutal αλήθεια, άμα θες να τη μάθεις, είναι ότι αυτό το άτομο σε θεωρεί κακή επιρροή. Είσαι κακή επιρροή. Κάνεις κακό στην ενέργειά του, στην πραγματικότητά του και στον υλικό του κόσμο για τον α ή τον β λόγο. Είτε επειδή μπορεί απλά να δημιουργείς πρόβλημα στην ήδη υπάρχουσα σχέση, ή μπορεί να πίνεις πολύ, να μιλάς άσχημα, κάτι του αρέσει, δεν του αρέσει μια συμπεριφορά. Θεωρεί ότι η ενέργειά σου δεν του κάνει. Τη θεωρεί αρνητική ενέργεια. Υπάρχει περίπτωση αυτή την κάρτα να τη διαλέξει ένας φίλος μου. Άμα κάτσει να δει το βίντεο. Λοιπόν, οπότε προσπαθεί να αποφύγει αυτή την αρνητική ενέργεια. Βλέπει ότι προς τα εκεί είναι τα σκατά και σου λέει, αφού προς τα εκεί είναι τα σκατά, εγώ θα πάω από την αντίθετη. Αυτή ήταν η brutal ενέργεια. Η brutal αλήθεια σου για σένα που διάλεξε την καρτούλα νούμερο 6. Κάπου βλέπει ότι είσαι πάρα πολύ κακή επιρροή. Βρες και το λόγο για τον οποίο συμβαίνει αυτό το πράγμα. A few moments later. Και όπως πάντα η κάμερά μου έκλεισε την ώρα που μιλούσα για το διάολο. Δεν είναι ούτε πρώτη, ούτε η δεύτερη, ούτε η τρίτη, ούτε η τέταρτη φορά. Κάθε φορά που κλείνει η κάμερά μου μιλάω για το διάολο. Δεν γουστάρει καθόλου να τον δίνω. Τέλος πάντων, ξεκάθαρα, δεν ξέρω που με έκοψε πριν, αλλά ξεκάθαρα αποφεύγει την ενέργειά σου γιατί τη θεωρεί αρνητική ενέργεια και δεν θέλει να έχει πάρε δώσε. Παιδάκια μου, ελπίζω να σας άρεσε το Special Energy Focus σας. Ήταν σίγουρα πολύ brutal όπως σας υποσχέθηκα, αλλά σίγουρα θα μας άνοιξε λίγο τα μάτια και θα ξεκαθάρισαν κάποια πράγματα για εμάς και για το άλλο άτομο. Ελπίζω να σας άρεσε πολύ. Κάντε μου like, subscribe, comment, share και θα τα πούμε σύντομα με τα bi-weekly σας. Φιλάκια πολλά, bye!